Πρόγραμμα με τοποθέτηση προϊόντων. Μυρωδικά που έχω εδώ σήμερα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα The Cooking και σήμερα θα ξεκινήσω μία συνταγή η οποία έχει πολλά μυρωδικά. Θα φτιάξουμε ένα ωραίο πέστο το οποίο θα συνοδεύσει ένα λαβράκι με φινόκια στο τηγάνι και μετά θα φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο κοτόπουλο λεμονάτο στην κατσαρόλα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι υλικά χρειαζόμαστε για αυτή την πρώτη συνταγή που είναι το λαβράκι με το φινόκιο και το φρέσκο πέστο που θα το φτιάξουμε εδώ μαζί. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά μας. Για αυτή τη συνταγή χρειαζόμαστε 4 λαβράκια φιλεταρισμένα, 3 φινόκιο, 2 κουταλιές ελαιόλαδο, 2 κουταλιές βούτυρο, αλάτι και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Όσο για το πέστο χρειαζόμαστε 1 τέταρτο ματσάκι κόλιανδρο, 1 τέταρτο ματσάκι βασιλικό, μισό ματσάκι μαϊντανό, 1 τέταρτο ματσάκι δυόσμο, 140 ml ελαιόλαδο, 25 γραμμάρια κουκουνάρι καβουρδισμένο, αλάτι και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε πρώτα από το φινόκιό μας, το οποίο το έχουμε εδώ. Θα το ψιλοκόψω με ένα μαχαίρι. Το κάτω μέρος της ρίζας του, καλό είναι να το αφαιρέσετε κατά αυτόν τον τρόπο εδώ. Και το υπόλοιπο μετά, αφού τα πετάξω αυτά, θα το ψιλοκόψουμε πολύ καλά και βάζουμε και το πάνω κομμάτι και αυτό εδώ το φιλαράκι, το οποίο το φινόκιο μυρίζει πραγματικά ούζο. Είναι σαν η ρίζα του μάραθου και είναι πραγματικά πολύ ωραίο. Το ψιλοκόβουμε λοιπόν όσο πιο λεπτά μπορούμε. Αν έχετε και κάποιο μαντολίνο το οποίο μπορείτε να το ψιλοκόψετε, ακόμα καλύτερα. Κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν το ψιλοκόβουμε και θα βάλω το τηγάνι μου ήδη να ζεσταίνεται ώσπου να το ψιλοκόψω, γιατί με αυτό θα ξεκινήσουμε να τα σοτάρουμε με λίγο ελαιόλαδο και θα είναι η γαρνιτούρα για το λαβράκι. Θα φτιάξουμε ένα ωραίο πιάτο, να το δείτε πώς γίνεται και είμαι σίγουρος ότι θα το φτιάξετε κι εσείς. Κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν κόβω και το τρίτο κομμάτι και όπως είναι και τα τρία φινόκιο θα μπουν μέσα στο τηγάνι αφού προσθέσω μέσα λίγο ελαιόλαδο και θα τα πασπαλίσω με λίγο αλάτι και λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Θέλω να υδρώσουν, να μαλακώσουν λίγο, αλλά στο τέλος θέλω να παραμείνουν και λίγο αυτό που λέμε al dente, δηλαδή να κρατάνε λίγο στο δόντι έτσι ώστε να είναι πάρα πολύ ωραία η γαρνιτούρα μας. Προσθέτουμε λοιπόν 2-3 κουταλιές ελαιόλαδο, το αφήνουμε να ζεσταθεί καλά εδώ και θα πάμε σιγά σιγά, θα πάρω και μία ξύλινη κουτάλα να μπορώ να ανακατέψω και να το σοτάρουμε σιγά σιγά. Μυρίζει ούζο η κουζίνα. Αχ, μακάρι να μπορούσατε να είστε εδώ να το μυρίσετε. Λοιπόν, το προσθέτουμε. Όση ώρα εγώ αυτό θα το σοτάρω, να σας θυμίσω πολύ απλά ότι μπορείτε να μπείτε στο www.sigmatv.com και θα πάτε στο πρόγραμμα The Cooking και εκεί μπορείτε, άμα θέλετε, να δείτε όλες τις συνταγές που κάνουμε και αν θέλετε να τις έχετε και τυπωμένες, και εδώ υπάρχει λύση, μπορείτε να πάρετε το OK στο φοβερό πακέτο μαζί με τη σημερινή, όπου θα είναι και φωτογραφημένες και γραμμένες, αν θέλετε να τις κόψετε, να τις κρατήσετε και να τις διαβάσετε. Ανακατεύω λοιπόν καλά και για να γίνει καλύτερα το φινόκιό μας, μπορώ μέσα σε ένα μπολ να βάλω λίγο νεράκι, έτσι ώστε να έχει λίγη υγρασία να έρθει να μαγειρευτεί. Χαμηλώνω τη φωτιά και το αφήνω σιγά σιγά να γίνει, προσθέτοντας λίγο αλάτι και λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Ανακατεύουμε καλά
Πω, νοστιμιά. Αυτό είναι. Σε ένα μπολ λοιπόν, όταν είναι έτοιμο, θα το βάλουμε εδώ και στο ίδιο τηγάνι θα κάνουμε τα λαβράκια μας. Το αφήνουμε να γίνει. Μπορώ, αν θέλω, να το βάλω σε ένα άλλο μάτι, να χαμηλώσω τη φωτιά, να το αφήσω σιγά σιγά να σιγοψύνεται και να πάρω ένα άλλο τηγάνι, έτσι εδώ μέσα, να κάνουμε τα λαβράκια μας, το οποίο θα το βάλω σιγά σιγά να ζεσταίνει. Εδώ. Ταυτόχρονα όμως, μέχρι να ζεστάνει το τηγάνι μας, πάμε να δούμε τι χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε το πέστο μυρωδικών. Σε ένα λοιπόν μπολ μέσα εδώ, σε αυτό εδώ το μπολάκι που είναι το μπολ από το μίξερ, το οποίο έχει και ένδειξη για το λάδι, θα βάλω 140 ml ελαιόλαδο. Να το, εδώ είναι, μπορούμε να το δούμε. Θα βάλουμε λοιπόν 140 ml ελαιόλαδο, το αφήνω να τρέχει. Θέλει αρκετό, γιατί θα μπουν πάρα πολλά μυρωδικά μέσα και έτσι θα γίνει ένα πολύ ωραίο σπιτικό πέστο. Ταυτόχρονα ανακατεύω και το φινόκιό μου. Πρόγραμμα με τοποθέτηση προϊόντων. Το τηγάνι που ζεσταίνω για το λαβράκι, το οποίο είναι, έχει αρχίσει και ζεσταίνει, πριν βάλετε το λαβράκι, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να πάρετε το κουκουνάρι και λίγο να το καβουρδίσουμε για να γίνει ωραίο, γιατί θα μπει μέσα στο πέστο. Είμαι ήδη στο 100 και κάτι λίγο ακόμα. Νομίζω ότι όλο το ελαιόλαδό μου θα φύγει εδώ. Τέλεια. Αυτό είναι το ελαιόλαδο. Και σιγά σιγά, ενώ καβουρδίζετε το κουκουνάρι, το φινόκιο γίνεται, εγώ παίρνω φιλαράκια από το μισό ματσάκι του μαϊντανού, το δυόσμο μου, το βασιλικό και τον κόλιανδρο και όπως είναι τα βάζω όλα καλά καλά μέσα στο μιξεράκι μου. Καλό είναι τα κοτσάνια να μην τα βάλετε, μόνο τα φιλαράκια, για να κάνετε ένα πολύ ωραίο πέστο μυρωδικών. Μπορείτε να βρείτε, έχουμε μυρώνια, δεν ξέρω αν έχετε εδώ μυρώνια, καυκαλήθρες, όλα αυτά τα ωραία χορταρικά που σίγουρα στα χωριά και στα βουνά θα τα ξέρετε, ίσως και οι μεγαλύτερες κυρίες, οι γιαγιάδες, που είναι χορταρικά που βάζουμε πολλά σε πίτες, μέσα τα ξέρετε. Αυτά μπορείτε να τα ανακατέψετε έτσι με το λάδι και να φτιάξετε ένα φοβερό πέστο, το οποίο δεν πάει μόνο με το λαβράκι, μπορείτε να φτιάξετε και ένα ωραίο ριζότο με πέστο, να φτιάξετε ζυμαρικά, να φτιάξετε κοτόπουλο, χίλια δύο πράγματα. Λοιπόν, με το μαϊντανό νομίζω ότι είμαι ok, άρα τον αφήνω στην άκρη και αυτά εδώ τα πετάω και το φινόκιό μου γίνεται, το κουκουνάρι μου καβουρδίζεται και πάω να βάλω κόλιανδρο, δυόσμο και βασιλικό καλά καλά μέσα. Να το ο κόλιανδρός μου εδώ. Τέλεια, πάει και ο κόλιανδρος, θα βάζω εδώ στην άκρη και εδώ έχω δυόσμο και βασιλικό. Να ο βασιλικός, βάζουμε τα φιλαράκια κατευθείαν και αυτός μέσα. Το πέστο βασιλικού είναι μόνο με βασιλικό και βάζουμε μέσα παρμεζάνα, βάζω και το δυόσμο μου, μου αρέσει λίγος βασιλικός ακόμα, του δίνει γεύση και το πιέζεται καλά καλά να πάει μέσα. Βάζουμε και τον υπόλοιπο δυόσμο και νομίζω ότι είμαστε ok, έτσι ώστε να βάλουμε μέσα το σκορδάκι μας, το κουκουνάρι μας και πολύ απλά να ανακατέψουμε και να γίνει. Όπως είναι λοιπόν καβουρδισμένο το κουκουνάρι, οπ, μπαίνει και αυτό μέσα, εδώ, και τα 2-3 που βγήκαν έξω τα ατίθασα, τα προσθέτω και αυτά μέσα, τσακ, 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 ωραία, όπως είναι ζεστό και τη λείπει το σκορδάκι. Βάζουμε και μια σκελίδα σκόρδο και αρχίζουμε σιγά σιγά και ανακατεύουμε εδώ πέρα. Να το. Οπ. Ωραία, ένα ωραίο πέστο. Λοιπόν, τώρα θα σας το δείξω εγώ από κοντά. Ωραία. Έλα Σάβα να το δεις. Κοίτα μέσα πώς έχει γίνει, πόσο ωραίο και πράσινο είναι. Αυτό λοιπόν είναι που θα βάλουμε μετά
στο πιάτο μας και θα συνοδεύσουμε το λαβράκι μας. Το φινόκιο μας είναι έτοιμο, το σβήνω το τηγάνι στο 0 και περιμένει τη γαρνιτούρα. Έχουν μείνει και 2-3 κουκουνάρια, δεν πειράζει, τα ρίχνω μέσα στο φινόκιο και ζεσταίνουμε εδώ το τηγάνι μας για να φτιάξουμε το λαβράκι μας, στο οποίο θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο, εδώ, λίγο βουτυράκι όπως έχω γράψει στη συνταγή και θα ξεκινήσουμε πάντα το λαβράκι, όπως και την τσιπούρα και τα άλλα ψάρια, τα βάζουμε από την πλευρά του δέρματος στο τηγάνι και μην σας πω και πάνω στο βούτυρο να πάρουν ωραία γεύση. Θα βάλω 2 φιλέτα για να φτιάξουμε ένα ωραίο πιάτο και την ώρα που το βάζετε βλέπετε τη φουσκώνει. Γι' αυτό παίρνουμε ένα κουτάλι και το πιέζουμε κατά αυτόν τον τρόπο, εδώ. Η φωτιά δεν χρειάζεται να είναι πολύ ψηλή, γύρω στο 6 με το 7 είναι ό,τι πρέπει. Βάζουμε και το βουτυράκι από πάνω και το αφήνουμε σιγά σιγά να τηγανιστεί και θέλω να το πασπαλίσετε με λίγο αλάτι και λίγο φρισκοτριμμένο πιπέρι από πάνω. Βάζουμε λοιπόν το αλατάκι του, βάζουμε το πιπεράκι του και θα δείτε πόσο γρήγορα θα έρθει και θα γίνει. Πραγματικά πολύ ωραίο και πολύ νόστιμο. Βάζω και λίγο λαδάκι από πάνω έτσι ώστε όταν γυρίσει να ψηθεί ωραία. Και παίρνετε ή ένα κουτάλι και ένα πιρούνι, εμένα πάντα έτσι με βολεύει, δείτε πως το κάνω. Παίρνω ένα κουτάλι και ένα πιρούνι και όταν τηγανιστεί από την πρώτη πλευρά, δηλαδή από εκεί που είναι το δέρμα, με προσοχή, τσακ, κοιτάξτε, το γυρίζω, ψήνεται και από την άλλη και ερχόμαστε και το σερβίρουμε. Όλα τα ψαρικά, να ξέρετε, δεν θέλουν πάρα πολύ ψήσιμο. Όταν το ψήσετε πάρα πολύ, στεγνώνει και το ψάρι δεν είναι ωραίο. Εντάξει. Τελευταία φορά θυμάμαι που έφτιαξα λαβράκι ήταν στην τελευταία εκπομπή πέρυσι στο The Cooking, όσοι θυμάστε και την έχετε δει, στο λιμάνι, στο Ζύγιο, όπου περάσαμε πάρα πολύ ωραία και είχαμε πιάσει εκεί πέρα ωραία λαβράκια από το ιχθυοτροφείο της Blue Island και πραγματικά ήταν πολύ ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι χαμηλώνω τη φωτιά και σιγά σιγά γίνεται. Θα πάρουμε λοιπόν ένα πιάτο για να σερβίρουμε, ένα κουτάλι. Το φινόκιο θα μπει σαν γαρνιτούρα εδώ κάτω, μέσα στη μέση του πιάτου. Πω, τι ωραίο. Θα μπορούσατε να βάλετε και κάποιο καρέ ντομάτας, δηλαδή μία ντομάτα κομμένη σε μικρά κυβάκια και την ώρα που τελειώνει το τηγάνι εδώ το φινόκιο, να τη ρίξετε μέσα και να δώσετε και χρώμα και περισσότερη δροσιά. Αλλά προς το παρόν εμένα μου αρέσει έτσι. Βάζουμε τα 2 φιλέτα από το λαβράκι τα οποία είναι έτοιμα από πάνω, ένα, ωραίο πράγμα, και το δεύτερο, αυτό νομίζω το πιάτο το φάω εγώ κυρίες και κύριοι, εδώ, και με το κουτάλι που έχουμε ανοίγουμε το πέστο μας και βάζουμε και γύρω γύρω και το λαδάκι του και πάνω, κοιτάξτε εδώ και εδώ. Έχουμε ένα πολύ ωραίο πιάτο, χωρίς άλλο χρώμα, το βασικό χρώμα είναι το πράσινο, εδώ, και αυτό είναι το ψάρι μας, γιατί σήμερα έχουμε και ψάρι και κοτόπουλο. Θα μαζέψω την κουζίνα μου λοιπόν και θα ετοιμαστώ για να φτιάξουμε ένα πολύ εύκολο και γρήγορο κοτόπουλο λεμονάτο στην κατσαρόλα. Εδώ είμαστε. Ωραίο το λαβράκι, αλλά εγώ ετοιμάζω εδώ τις κατσαρόλες μου για να φτιάξουμε ένα ωραίο κοτόπουλο λεμονάτο στην κατσαρόλα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι υλικά χρειαζόμαστε για αυτή τη συνταγή. Λοιπόν, καταρχήν χρειαζόμαστε τα μπουτάκια κοτόπουλου, τα οποία είναι 8 μπουτάκια κοτόπουλο, 3 πράσινες πιπεριές χοντροκομμένες, 2 κρεμμύδια κομμένα σε φέτες, 2 πιπεριές φλωρίνης ψιλοκομμένες, 3 κουταλιές γιαούρτι, χυμό από 2 λεμόνια, 2 κλωναράκια φρέσκο θυμάρι, 2 σκελίδες σκόρδο, 3 κουταλιές ελαιόλαδο, 100 ml λευκό κρασί, 200 ml ζωμό κοτόπουλο μάτζι, αλάτι και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πρέπει να κόψουμε τα κρεμμύδια μας σε φέτες, να κόψουμε τις πράσινες πιπεριές μας,
και ταυτόχρονα όσο ζεσταίνεται το νερό θα βάλουμε στα 200 ml νερό που έχω μέσα και αρχίζουν ίσα ίσα να βράζουν ένα ζωμό κότας μάτζι όπου θα δώσει πάρα πολύ ωραία γεύση στο κοτόπουλό μας. Για να το βγάλουμε λοιπόν, τσακ, να το σοκίβος, βγήκε, να τον βάλω μέσα και θα έρθει από μόνος του, αν βράζει σιγά σιγά, θα έρθει να λιώσει και θα έχουμε ένα ωραίο ζωμό για το φαγητό μας. Ξεκινάμε λοιπόν, πάμε να κόψουμε σε φέτες, κόβουμε στη μέση τα δύο κρεμμύδια και τα κόβουμε σε λεπτές φέτες, κατά αυτόν τον τρόπο εδώ. Και στη συνέχεια θα καθαρίσουμε και τις πράσινες πιπεριές μας. Εδώ. Τέλεια. Κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν το κόβετε. Μπορείτε να βάλετε, υπάρχουν και κάποια πολυμηχανήματα που το βάζει στο κρεμμύδι και στο κάνει σε φέτες. Αν δεν μπορείτε να κόψετε με το μαχαίρι κατά αυτόν τον τρόπο, πολύ εύκολα μπορείτε να το κάνετε. Τα αφήνω λοιπόν εδώ στην άκρη και στη συνέχεια πάω και καθαρίζω σιγά σιγά εδώ τις πιπεριές μου κατά αυτόν τον τρόπο, τις πράσινες, να μένουν τα σποράκια, βλέπετε, στην μέση εδώ και θα τις κόψω σε χοντρά κομμάτια να μπουν μέσα μαζί με το κοτόπουλο, θα γίνουν πραγματικά πολύ ωραίες και πολύ νόστιμες. Για να δούμε, ας βάλουμε λοιπόν εδώ το μάτι μας, τσικ τσικ, ωραία τα ηλεκτρονικά, να ζεσταίνεται η κατσαρόλα μας. Κόβω την πιπεριά και μετά θα στύψουμε και τα λεμόνια μας. Οι πιπεριές μας λοιπόν όπως είναι, πολύ απλά τις κόβουμε σε 3-4 κομμάτια, σε μεγάλα δηλαδή κομμάτια και θα μπουν μέσα στην κατσαρόλα με λίγο ελαιόλαδο μαζί με τα κρεμμύδια. Πάμε λοιπόν να ζεστάνουμε καλά την κατσαρόλα μας. Ρίχνουμε 2-3 κουταλιές ελαιόλαδο, 1, 2, 3. Βλέπω τα υλικά μου και έχω και γιαούρτι. Σε αυτή τη συνταγή στο τέλος, όταν είναι έτοιμο, βάζω το γιαούρτι και κουνάω την κατσαρόλα και χυλώνει και γίνεται πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Ο ζωμός μου είναι εδώ, τον σβήνω, είναι έτοιμος. Το λαδάκι μου ζεσταίνει και πάμε να ξεκινήσουμε να τσιγαρίσουμε τα κρεμμύδια μαζί με τις πιπεριές. Ωραία. Εδώ. Παίρνουμε μια ξύλινη κουτάλα, θα ανακατέψουμε καλά. Και όσο ανακατεύω θέλω πραγματικά, μου κάνει χαρά να σε ευχαριστήσω που τις μέρες που έρχομαι εδώ για γύρισμα στην Κύπρο, που με σταματάτε και μου λέτε πώς σας αρέσει η εκπομπή, την κάνω πραγματικά με αγάπη και να θυμίσω σε αυτούς που δεν την έχουν ξαναδεί ότι είμαστε εδώ κάθε Σάββατο, κάθε Κυριακή, 6 ώρα το απόγευμα. Τις συνταγές μας μπορείτε να τις ξαναβλέπετε άμα θέλετε στο www.sigmatv.com. Άρα βλέπετε όλη την, στο ίντερνετ όλη την εκπομπή από την αρχή. Και αν σας αρέσει να τη διαβάζετε ή να βλέπετε φωτογραφίες των συνταγών, στο OK κάθε Κυριακή μαζί με τη σημερινή μπορείτε να τις βρείτε τυπωμένες και να τις μαζέψετε και να τις κρατήσετε. Σοτάρω λοιπόν τα κρεμμύδια με τις πιπεριές. Θέλω ένα μπολάκι γιατί θα τα βάλω μέσα έτσι ώστε να πάρουν χρώμα το κοτόπουλο και μετά να ξαναπέσουν. Μια διαδικασία που την κάνω συχνά στη μαγειρική μου αυτή, έτσι ώστε το κρέας να παίρνει αρκετό χρώμα και μέσα από αυτό το χρώμα καραμελώνει και δίνει και γεύση στο συνολικό φαγητό. Λοιπόν, τα κρεμμύδια και οι πιπεριές είναι έτοιμες, έτσι κι αλλιώς θα μαγειρευτούν μετά και μέσα στην κατσαρόλα. Τα βάζω εδώ στον μπολ μου και όπως είναι, κατευθείαν προσθέτουμε λίγο λαδάκι εδώ και όλα τα κομμάτια από το κοτόπουλο να πάρουν χρώμα, στα οποία θα προσθέσουμε και αλάτι και φρισκοτριμμένο πιπέρι. 5, 6, 7, 8 για 4 άτομα από 2 μπουτάκια ο καθένας, νομίζω ότι είναι υπέρ αρκετό. Αυτό για πλύσιμο, ξεπλένω τα χέρια μου. Πάντα όταν πιάνουμε κοτόπουλο, αυγά με άφθονο ζεστό νερό. Και συνεχίζουμε με την ίδια κουτάλα που είχαμε. Ανακατεύουμε το κοτόπουλο να πάρει χρώμα παντού και θα πασπαλίσω με λίγο αλάτι και λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι από πάνω. Το πιπεράκι μην τον τρέπεστε, δίνει γεύση στο φαγητό. Έχουμε και το αλατάκι μας.
Όσο λοιπόν αυτά παίρνουν χρώμα, εμείς θα πρέπει να ψιλοκόψουμε το σκορδάκι μας και τις πιπεριές φλωρίνης, τις οποίες θα τις βρείτε μέσα σε, σε βαζάκι, είτε με νερό είτε με λάδι. Θα τις τραγγίξετε πάρα πολύ καλά και θα τις τοποθετήσετε εδώ στο ξύλο κοπή σας, έτσι ώστε να τις κόψετε, και θα πάρουμε και το σκορδάκι να το κόψουμε. Ξεκινάω λοιπόν από το σκορδάκι, το ψιλοκόβω σε φέτες, έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο, εδώ. Και στη συνέχεια και τις πιπεριές, τις οποίες τις κόβω κατά μήκος στα τρία, έτσι, και μετά τις γυρίζω και τις κόβω σε λίγο μεγαλύτερα κομμάτια, για να, επειδή θα βράσει μέσα με το κοτόπουλο, να μείνει και να είναι ωραία. Τα αφήνουμε λοιπόν εδώ προς το παρόν. Βλέπετε ότι το κοτοπουλάκι μας παίρνει χρώμα, και επειδή είναι λεμονάτο, τι θα πρέπει να κάνουμε? Θα πρέπει να το σβήσουμε με το λεμόνι και το κρασί μας. Γι' αυτό θα πρέπει να στύψω 2 λεμόνια για να τα βάλω μέσα στην κατσαρόλα. Πολύ εύκολη και γρήγορη συνταγή. Κόβω λοιπόν 2 ωραία λεμονάκια. Για να έχει, ξέρετε τι, για να έχει περισσότερο, να σας δώσει περισσότερο ζωμό και χυμό το λεμόνι, πριν το κόψετε, κοιτάξτε τι κάνετε. Το βάζετε κάτω στο ξύλο, με το χέρι σας το πιέζετε και κάνετε αυτή την κίνηση. Σπάνε ίνες του λεμονιού μέσα και μας δίνει πολύ περισσότερο χυμό. Έτσι κάνουμε λοιπόν. Μετά το κόβουμε στα 2 και ερχόμαστε εδώ και το στίβουμε. Οπ, εδώ, και το στίβουμε πολύ καλά. Βλέπετε πως βγαίνει ο ζωμός από κάτω. Φαίνονται οι σταγόνες. Αυτό είναι το μισό λεμόνι και μένουν και τα κουκουτσάκια από πάνω, ό,τι πρέπει, και το υπόλοιπο, και έχω άλλο ένα να στύψω, και με αυτό θα σβήσω. Θα σβήσω το κοτόπουλό μου και θα δώσει όλη τη γεύση. Κόβω και το υπόλοιπο λεμόνι. Εδώ. Ω, τι ωραίο. Τέλειο. Έτσι. Ωραίο λεμόνι. Αχ, μυρίζει τέλεια. 2 λεμόνια. Αν είναι μικρά, μπορεί να βάλετε και 3. Λεμονάτο έτσι και έτσι είναι το φαγητό μας. Μην ανησυχείτε. Το βάζω εδώ να πάρει χρώμα, όπως είπαμε, το κοτόπουλό μου πρώτα. Καλά. Τέλεια. Το αφήνω λοιπόν λίγη ώρα να πάρει χρώμα και μετά θα σβήσουμε. Το κοτόπουλό μας λοιπόν έχει πάρει χρώμα. Εδώ θα προσθέσουμε τώρα το σκορδάκι μας μαζί με την πιπεριά φλωρίνης. Όλο μέσα θα ανακατέψουμε καλά και μετά θα σβήσουμε με το χυμό λεμονιού και το λευκό κρασί. Ήδη το σκορδάκι έχει αρχίσει και μυρίζει. Στην αρχή, όταν το βάλετε, πρέπει να το ανακατέψετε καλά, μην πιάτσει κάτω και καεί, έτσι. Καλό ανακάτεμα. Εδώ. Ω, μυρωδιές. Να το τα μπουτάκια. Και εδώ ερχόμαστε. Σβήνουμε με το λεμόνι. Να το. Ω, λεμονάτο, λεμονάτο. Και λαμποκοπάει το πιάτο. Έτσι έλεγε η γιαγιά μου. Λοιπόν, το λεμονάκι, σβήνουμε και με το λευκό κρασί. Εδώ. Προσθέτουμε μέσα τα κρεμμύδια και τις πιπεριές, τα οποία είχαμε σοτάρει. Θα ανακατέψουμε καλά. Κόπο φαγάκι ωραίο. Αυτό λοιπόν, αν θέλετε, μπορείτε να έχετε φτιάξει ένα ρύζι, ένα πουρέ πατάτας, και μπορείτε να το συνοδεύστε. Εμένα πιο πολύ μου αρέσει με ρύζι, αλλά επειδή όμως έχει και τις πιπεριές, εγώ το τρώω όπως είναι, έτσι και σκέτο. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε και 2-3 κλωναράκια θυμάρι που θα πάρει τη γεύση. Ολόκληρα, 1-2 είναι μεγάλα, είναι αρκετά νομίζω. Και για να έχει υγρό, ερχόμαστε και έχουμε το ζωμό κότα μάτζι, τον οποίο τον προσθέτουμε τελευταία στιγμή. Εδώ.
θα δώσει όλη την οστιμιά στο φαγητό μας. Χαμηλώνουμε τη φωτιά μας, να έρθει να σιγοβράσει το φαγητάκι μας. Εδώ. Και όπως είναι αυτό, το βλέπουμε, το σκεπάζουμε. Εδώ. Τσακ, και το αφήνουμε γύρω στα 35 με 40 λεπτά να γίνει. Όταν γίνει, το κατεβάζουμε από τη φωτιά και θα δείτε πώς θα βάλουμε το γιαούρτι. Πρόγραμμα με τοποθέτηση προϊόντων. Πω, μυρίζει τέλεια. Νομίζω ότι είναι έτοιμο και είναι η ώρα για να μπει το γιαούρτι. Προσοχή, μην καείτε, σιγά σιγά. Ερχόμαστε και το ανακατεύουμε λίγο με αυτόν τον τρόπο. Και πρώτα σερβίρω το κοτόπουλο και μετά βάζω στη σάλτσα που μένει μέσα στην κατσαρόλα, έτσι ώστε να πέσει λίγο η θερμοκρασία. Βάζω το γιαούρτι, το περιχύνω από πάνω. Βάζω λοιπόν τα μπουτάκια εδώ, το ένα δίπλα στο άλλο. Πω, πω, λουκούμι έχει γίνει. Έτσι. Άμα πάει και το θυμαράκι μαζί, δεν μας πειράζει. Βλέπετε τι ωραίο που είναι εδώ. Ταυτόχρονα, όση ώρα κάνω αυτό, πέφτει η θερμοκρασία από τη σάλτσα και έτσι μετά με ένα σύρμα θα την ανακατέψω μαζί με το γιαούρτι για να μην κοπεί και το βάζετε σε ένα ωραίο πυρέξ, έτσι ώστε να το σερβίρετε το φαγητό όλο μαζί στο κέντρο του τραπεζιού και ο καθένας να πάρει όσο θέλει. Βάζουμε εδώ. Με μία κουτάλα παίρνω πολύ έτσι τα κρεμμύδια και τις πιπεριές. Βλέπετε εδώ. Τα βάζω δεξιά-αριστερά, έτσι ώστε να φτιάξουμε και ένα ωραίο πυρέξ. Ακόμα και το πυρέξ που βάζετε στο κέντρο του τραπεζιού πρέπει να έχει έτσι μία λίγο, αυτό που λέω εγώ, μία αισθητική. Να είναι ωραίο, να θέλει ο φίλος σας, ο άντρας σας, το παιδί σας να θέλει να το φάει το φαγητό. Βάζουμε λοιπόν και τα υπόλοιπα κρεμμύδια, τις πράσινες πιπεριές, τις πιπεριές φλωρίνης. Αυτά εδώ το θυμαράκι το βγάζω έξω και όπως έχει πέσει εδώ η θερμοκρασία παίρνω ένα σύρμα και έρχομαι και βάζω σιγά σιγά το γιαούρτι και το ανακατεύω καλά και γίνεται μια πολύ ωραία σάλτσα, υδαρής μεν, αλλά μια πολύ ωραία σαλτσούλα την οποία εγώ αυτή την παίρνω με μια κουταλιά της σούπας. Και επειδή είναι αρκετή η σαλτσούλα που μπαίνει, βλέπετε τι ωραία που είναι, μπορείτε να την κρατήσετε και την επόμενη μέρα να φτιάξετε μια μακαρονάδα απίστευτη. Λοιπόν, είναι λεμονάτο, μυρίζει το λεμόνι πάρα πολύ, είναι ωραίο κοτόπουλο λεμονάτο. Μ' αρέσει να βάζω και το θυμαράκι από πάνω το οποίο έχει βράσει. Και κοιτάξτε ένα ωραίο φαγητάκι που μπορείτε να βάλετε στη μέση του τραπεζιού, μπορείτε να έχει φτιάξει και ένα ωραίο ρύζι μπασμάτι δίπλα και έχετε φτιάξει το τέλειο φαγητό για την οικογένεια. Φτιάξαμε λοιπόν φιλέτο λαβράκι, πολύ ωραίο με φινόκιο και ένα πέστο από διάφορα μυρωδικά, το μαϊντανό μας, το γκόλιανδρο, το βασιλικό, το δυόσμο, λάδι, κουκουνάρι μέσα όλα και ένα ωραίο κοτόπουλο λεμονάτο στην κατσαρόλα, το οποίο θέλει τα 35-40 του λεπτάκια για να γίνει. Να σας θυμίσω λοιπόν με το OK της Κυριακής όλες οι συνταγές μπορείτε να τις δείτε τυπωμένες www.sigmatv.com για να δείτε συνταγές ξανά αν έχετε χάσει ένα μέρος εκπομπής και εμείς εδώ πιστοί στο ραντεβού μας κάθε Σάββατο και Κυριακή 6 ώρα το απόγευμα. Γεια σας, να έχετε ένα όμορφο απόγευμα.